δείξω την άσκηση πιέσεις ώμων με αλτήρες. Και ποια λάθη γίνονται σε αυτό. Παίρνουμε 2 αλτήρες και πριν ξεκινήσουμε, τοποθετούμε τη μέση μας πάλι σε οπίστια κλίση, πιέζω τη μέση πίσω και ο αυχένας είναι λίγο κλειδωμένος, πώς, με το σακόνι λίγο μέσα. Αφού πρωτοποθετήσω τη σπονδυλική μου στήλη σε αυτές τις 2 θέσεις, ξεκινάω να σηκώνω τους αλτήρες. Λάθη που γίνονται. Από την πολύ δύναμη που βάζουν κάποιοι κάνουν αυτό. Με αποτέλεσμα δημιουργούν συμπιεστικά φορτία στον αυχένα. Δεν πρέπει να γίνεται ποτέ αυτή η υπερέκταση. Πρέπει πάντα να είναι σταθερός και κλειδωμένος. Το άλλο είναι ότι λόγω της λάθος τεχνικής τους φεύγει η μέση εμπρός και κάνουν κάτι τέτοιο. Με αποτέλεσμα όλη η οσφυγική μοίρα να είναι στον αέρα. Κλειδωμένη η μέση πίσω, μέσα στο σαγόνι και έτσι η άσκηση είναι ασφαλής. Στα κιλά πάντα που εγώ μπορώ να κάνω.